Ο χρόνος είναι ίσως το πιο ενιγματικό φαινόμενο που βιώνουμε, μια αόρατη ροή που καθορίζει κάθε στιγμή της ύπαρξής μας. Όσο είμαστε παιδιά, ο χρόνος μοιάζει να ξετυλίγεται αργά, σαν μια ατελείωτη θάλασσα εμπειριών που μας περιμένουν να τις ανακαλύψουμε. Οι μέρες των διακοπών φαντάζουν αιώνιες, τα καλοκαίρια μοιάζουν να διαρκούν για πάντα και η αναμονή για ένα δώρο ή μια γιορτή μας γεμίζει με ανυπομονησία που μοιάζει ατελείωτη. Καθώς όμως μεγαλώνουμε, κάτι αλλάζει. Οι μήνες κυλούν σαν εβδομάδες, τα χρόνια μοιάζουν να συμπυκνώνονται και οι δεκαετίες περνούν μπροστά μας με τρομακτική ταχύτητα. Αυτό το φαινόμενο δεν είναι απλώς μια υποκειμενική αίσθηση, αλλά μια εμπειρία που σχεδόν όλοι μοιραζόμαστε και αξίζει να αναρωτηθούμε τι κρύβεται πίσω από αυτή την αίσθηση επιτάχυνσης. Η ψυχολογία προσφέρει μια από τις πιο απλές αλλά ισχυρές εξηγήσεις. Όταν είμαστε μικροί, κάθε εμπειρία είναι καινούρια. Ο εγκέφαλος χρειάζεται να αφιερώσει τεράστια ποσά ενέργειας για να κωδικοποιήσει, να επεξεργαστεί και να αποθηκεύσει όλες αυτές τις πρωτόγνωρες πληροφορίες. Ο χρόνος τότε μοιάζει να απλώνεται, γιατί η μνήμη μας γεμίζει με λεπτομέρειες. Αντίθετα, όσο μεγαλώνουμε, οι εμπειρίες γίνονται πιο οικείες. Δεν χρειάζεται να τις καταγράψουμε με την ίδια ένταση και έτσι λιγότερες λεπτομέρειες αποθηκεύονται στη μνήμη μας. Ο χρόνος τότε φαίνεται να συρρυκνώνεται, γιατί οι μέρες μοιάζουν ίδιες μεταξύ τους και το μυαλό δεν βρίσκει αρκετά άγκιστρα για να κρατηθεί. Αυτό συνδέεται με μια άλλη παράμετρο, το ποσοστό που μια χρονική περίοδος καταλαμβάνει σε σχέση με τη συνολική μας ζωή. Για ένα παιδί 5 ετών, ένας χρόνος είναι το 1/5 της ύπαρξής του. Για έναν ενήλικα 40 ετών, ο ίδιος χρόνος είναι μόλις το 1/4. Η σχετική αναλογία κάνει τον χρόνο να φαίνεται διαφορετικός, σαν να μικραίνει όσο μεγαλώνουμε. Αυτό δημιουργεί μια εντυπωσιακή ψευδαίσθηση. Η νεότητα μοιάζει γεμάτη με ατελείωτες περιόδους, ενώ η ωριμότητα μας βυθίζει σε μια αίσθηση ότι όλα συμβαίνουν γρήγορα και ανεξέλεγκτα. Η νευροεπιστήμη έχει επίσης ενδιαφέρουσες απαντήσεις. Ο εγκέφαλος λειτουργεί σαν ένας εσωτερικός χρονομέτρης. Όσο πιο γρήγορος είναι ο μεταβολισμός μας και όσο πιο έντονη η δραστηριότητα των νευρώνων, τόσο πιο πυκνά καταγράφουμε τον χρόνο. Στα παιδικά μας χρόνια, ο εγκέφαλος βρίσκεται σε διαρκή υπερδιέγερση. Όσο μεγαλώνουμε, ο ρυθμός επιβραδύνεται και μαζί του η αίσθηση του χρόνου γίνεται πιο φτωχή. Οι στιγμές περνούν με λιγότερες αναφορές στον εσωτερικό μας χάρτη και έτσι το υποκειμενικό μας ρολόι τρέχει πιο γρήγορα. Υπάρχει και η διάσταση της συνήθειας. Η ρουτίνα, όσο σταθερή κι αν είναι, λειτουργεί σαν ένα φίλτρο που εξαφανίζει την αίσθηση της διάρκειας. Μια ημέρα που γεμίζει με επαναλαμβανόμενες πράξεις δεν αφήνει έντονα αποτυπώματα στη μνήμη. Το μυαλό της συμπυκνώνει σε ένα μικρό κομμάτι και όταν ανατρέχουμε σε αυτή, φαίνεται σαν να πέρασε ακαριέα. Αντίθετα, όταν ζούμε κάτι καινούριο, το μυαλό καταγράφει περισσότερες λεπτομέρειες και έτσι η ημέρα μοιάζει μεγαλύτερη. Αυτό εξηγεί γιατί οι διακοπές σε έναν άγνωστο τόπο μοιάζουν μακρύτερες από τις ίδιες ημέρες στη ρουτίνα μας. Το συναίσθημα παίζει επίσης καθοριστικό ρόλο. Στιγμές έντασης, χαράς ή λύπης φαίνεται να διαρκούν περισσότερο, γιατί η συγκίνηση αυξάνει την εγρήγορση και τον τρόπο με τον οποίο ο εγκέφαλος επεξεργάζεται την πληροφορία. Αντίθετα, περίοδοι χωρίς συναισθηματικό φορτίο αφήνουν λίγα ίχνη. Όσο μεγαλώνουμε, συχνά συνηθίζουμε στα περισσότερα ερεθίσματα και χάνεται η ένταση της πρώτης εμπειρίας. Έτσι, το πέρασμα του χρόνου δεν συνοδεύεται από τις ίδιες κορυφώσεις και μοιάζει να τρέχει. Η φιλοσοφία δεν θα μπορούσε να μείνει αμέτωχη σε αυτό το φαινόμενο. Ο Αριστοτέλης έλεγε ότι ο χρόνος είναι αριθμός κίνησης κατά το πριν και το μετά. Με άλλα λόγια, ο χρόνος είναι ο τρόπος με τον οποίο μετράμε την αλλαγή. Αν η ζωή μας γεμίζει από επαναλήψεις, τότε οι αλλαγές μειώνονται και η αίσθηση του χρόνου αλλοιώνεται. Ο Μπεργκσόν, από την άλλη, μίλησε για τη διάρκεια, μια εσωτερική εμπειρία του χρόνου που δεν μπορεί να μετρηθεί με ρολόγια.
Αυτή η διάρκεια είναι γεμάτη ποιότητες, συναισθήματα και μνήμες. Όταν γεμίζουμε τη ζωή μας με μοναδικές στιγμές, η διάρκεια γίνεται πιο πλούσια και ο χρόνος μοιάζει να απλώνεται. Όταν περιοριζόμαστε σε μηχανικές επαναλήψεις, η διάρκεια γίνεται φτωχή και ο χρόνος συμπιέζεται. Στην καθημερινότητα μπορούμε να δούμε πώς λειτουργεί αυτό. Ένας φοιτητής που ξεκινάει σπουδές σε μια ξένη πόλη βιώνει τον πρώτο χρόνο ως ατελείωτο. Κάθε γνωριμία, κάθε δρόμος, κάθε μάθημα είναι καινούρια εμπειρία. Όταν όμως τελειώσει τις σπουδές του και ξεκινήσει εργασία σε μια σταθερή ρουτίνα, οι εβδομάδες μοιάζουν να φεύγουν αστραπιαία. Ο χρόνος μετράται με τον ρυθμό των ίδιων επαναλήψεων και οι μνήμες γίνονται πιο αραιές. Ενδιαφέρον είναι και το πώς η τεχνολογία ενισχύει αυτή την αίσθηση επιτάχυνσης. Ο καταιγισμός πληροφοριών μέσα από τις οθόνες μας βομβαρδίζει με τόσα πολλά ερεθίσματα, ώστε το μυαλό μας δυσκολεύεται να ξεχωρίσει ποιες εμπειρίες έχουν ουσιαστική βαρύτητα. Η αδιάκοπη ροή περιεχομένου μπορεί να δημιουργήσει την ψευδαίσθηση ότι ο χρόνος εξαφανίζεται. Περνάμε ώρες μπροστά σε μια οθόνη και όταν σηκώσουμε το βλέμμα, ολόκληρη η ημέρα έχει χαθεί. Το άγχος είναι άλλος ένας παράγοντας που επηρεάζει τον τρόπο με τον οποίο αντιλαμβανόμαστε τον χρόνο. Όταν βιαζόμαστε, το παρόν μας φαίνεται μικρό και ασφικτικό, ενώ το μέλλον έρχεται κατά πάνω μας με φόρα. Η προσμονή ή η ανησυχία συρρυκνώνουν την αίσθηση της στιγμής. Όσο πιο αγχωμένοι είμαστε, τόσο πιο έντονα βιώνουμε αυτή τη βιασύνη. Αντίθετα, όταν είμαστε γαλήνιοι, ο χρόνος μοιάζει να απλώνεται, να αποκτά βάθος και να μας επιτρέπει να τον γευτούμε. Υπάρχει όμως και μια πιο υπαρξιακή εξήγηση. Όσο μεγαλώνουμε, συνειδητοποιούμε ότι η ζωή μας έχει όρια. Η επίγνωση της περατότητας κάνει κάθε έτος να μοιάζει σαν ένας κόκκος άμμου που χάνεται γρήγορα από την κλεψίδρα. Η παιδική άγνοια μας προστάτευε, αλλά η ενηλικίωση μας θυμίζει διαρκώς τη ροή του χρόνου. Κι έτσι, κάθε δεκαετία που περνά, μας φαίνεται σαν μια στιγμή. Αυτή η εμπειρία έχει και μια θετική πλευρά. Η συνειδητοποίηση ότι ο χρόνος επιταχύνεται όσο μεγαλώνουμε μπορεί να γίνει πηγή σοφίας. Μας καλεί να ζούμε πιο συνειδητά, να αναζητούμε νέες εμπειρίες, να αποφεύγουμε τη ρουτίνα και να καλλιεργούμε στιγμές που αξίζουν. Αντί να βλέπουμε την επιτάχυνση σαν απώλεια, μπορούμε να τη δούμε σαν πρόσκληση να γευτούμε τη ζωή με μεγαλύτερη ένταση. Όταν αναλογιστούμε πώς θυμόμαστε τη ζωή μας, καταλαβαίνουμε ότι δεν αποθηκεύουμε τον χρόνο με τον τρόπο που μετράει ένα ρολόι. Θυμόμαστε γεγονότα, στιγμές, συναισθήματα. Αν η ζωή μας είναι γεμάτη από αυτά, η μνήμη μας απλώνεται και δίνει την αίσθηση μιας μακράς διαδρομής. Αν όμως οι αναμνήσεις μας είναι λίγες και διάσπαρτες, η ζωή μοιάζει να έχει περάσει γρήγορα και αθόρυβα. Αυτό δείχνει ότι η αίσθηση του χρόνου δεν είναι αντικειμενική, αλλά υφασμένη από το υλικό των εμπειριών μας. Ο χρόνος τελικά δεν είναι απλώς μια αμήλικτη ροή που τρέχει έξω από εμάς. Είναι μια εσωτερική εμπειρία που διαμορφώνεται από τον τρόπο που ζούμε, θυμόμαστε και αισθανόμαστε. Και καθώς μεγαλώνουμε, η πρόκληση δεν είναι να σταματήσουμε την επιτάχυνση, αλλά να μάθουμε να γεμίζουμε τον χρόνο μας με ό,τι έχει αξία, ώστε να τον βιώνουμε όχι σαν μια βιαστική φυγή, αλλά σαν ένα πλούσιο ταξίδι. Καθώς προχωρούμε βαθύτερα στο φαινόμενο της επιτάχυνσης του χρόνου με την ηλικία, εμφανίζεται μια ακόμη διάσταση που συνδέεται με την ίδια τη δομή της μνήμης μας. Οι μνήμες δεν λειτουργούν σαν αρχεία που καταγράφονται με αντικειμενική σειρά, αλλά σαν ζωντανά ίχνη που αναπλάθονται κάθε φορά που τις θυμόμαστε. Κάθε ανάκληση αφήνει ένα νέο αποτύπωμα, ελαφρώς διαφορετικό από το προηγούμενο. Αυτό σημαίνει ότι η μνήμη είναι περισσότερο μια δυναμική διαδικασία παρά ένα στατικό αποθετήριο. Όταν ανατρέχουμε στην παιδική μας ηλικία, οι μνήμες είναι γεμάτες με ζωντανές εικόνες και έντονα συναισθήματα, γι' αυτό και ο χρόνος φαίνεται να απλώνεται. Όσο όμως μεγαλώνουμε, οι μνήμες τείνουν να γίνονται πιο αφαιρετικές, λιγότερο λεπτομερείς. Έτσι, όταν κοιτάμε πίσω, οι δεκαετίες μοιάζουν σαν συμπυκνωμένες ενότητες χωρίς πλούτο λεπτομεριών.
Αυτό δεν είναι απλώς ψυχολογικό τέχνασμα, αλλά συνδέεται με το πώς λειτουργεί ο εγκέφαλός μας στην καθημερινότητα. Κάθε φορά που επαναλαμβάνουμε μια πράξη, από το πρωινό ξύπνημα μέχρι τη διαδρομή στη δουλειά, ο εγκέφαλος καταγράφει όλο και λιγότερες νέες πληροφορίες. Αντί να φωτογραφίζει λεπτομερώς κάθε γεγονός, δημιουργεί μια πιο γενική κατηγορία που καλύπτει όλες τις επαναλήψεις. Γι' αυτό, όταν αναπολούμε τις τελευταίες 10 διαδρομές που κάναμε προς το γραφείο, δεν ξεχωρίζουμε καμία. Αν όμως θυμηθούμε την πρώτη φορά που πήγαμε σε μια νέα δουλειά ή σε μια ξένη πόλη, η μνήμη είναι πιο ζωντανή. Η αίσθηση του χρόνου γεννιέται λοιπόν από τον πλούτο των μνημών μας, όχι από το πέρασμα των δευτερολέπτων. Η τέχνη της αντίληψης του χρόνου βρίσκεται και στη σχέση μας με το παρόν. Ορισμένοι ψυχολόγοι υποστηρίζουν ότι όσο περισσότερο βρισκόμαστε σε κατάσταση ροής, δηλαδή όταν χανόμαστε πλήρως σε μια δραστηριότητα, ο χρόνος φαίνεται να εξαφανίζεται. Αυτές οι στιγμές μπορεί να μοιάζουν σύντομες όταν τις βιώνουμε, αλλά αφήνουν πίσω τους βαθιά αποτυπώματα. Ένας μουσικός που χάνεται σε μια μελωδία, ένας συγγραφέας που παρασύρεται από τις λέξεις, ένας αθλητής που ζει απόλυτα την κίνηση του σώματός του, όλοι τους νιώθουν τον χρόνο να παραμορφώνεται. Η εμπειρία αυτή γίνεται ακόμα πιο σπάνια όσο μεγαλώνουμε, γιατί συχνά αφήνουμε την καθημερινότητα να καλύψει αυτές τις καταστάσεις. Και όμως, είναι ακριβώς αυτές που μπορούν να μας δώσουν την αίσθηση ότι ο χρόνος δεν κυλάει χαμένος, αλλά γεμάτος ουσία. Αν δούμε το ζήτημα μέσα από το πρίσμα της κουλτούρας, παρατηρούμε ότι κάθε κοινωνία έχει τον δικό της τρόπο να βιώνει τον χρόνο. Στον δυτικό κόσμο κυριαρχεί το ρολόι και η αίσθηση της παραγωγικότητας. Ο χρόνος θεωρείται πολύτιμος πόρος που πρέπει να επενδύεται και να αποδίδει. Σε άλλες κοινωνίες, όπως σε παραδοσιακές κοινότητες ή σε πνευματικές παραδόσεις της Ανατολής, ο χρόνος εκλαμβάνεται περισσότερο κυκλικά, ως μια αέναη επιστροφή και όχι ως μια γραμμική πορεία. Όταν μεγαλώνουμε μέσα σε ένα πλαίσιο που αντιμετωπίζει τον χρόνο σαν κέρδος ή ζημία, η επιτάχυνση γίνεται πιο έντονη, γιατί η κάθε στιγμή μοιάζει με μια απώλεια που τρέχει γρήγορα μακριά μας. Αξίζει να σκεφτούμε και τη σχέση μας με την αναμονή. Στα παιδικά μας χρόνια, κάθε αναμονή μας φαίνεται ατελείωτη. Η παραμονή για τα Χριστούγεννα ή τα γενέθλια είναι γεμάτη ανυπομονησία και έτσι ο χρόνος διαστέλλεται. Μεγαλώνοντας, η αναμονή δεν έχει πια την ίδια ένταση. Αντί να ζούμε κάθε ημέρα που μας χωρίζει από ένα γεγονός, οι μέρες κυλούν σαν να μην αφήνουν σημάδι. Η υποκειμενική εμπειρία της προσμονής, που ήταν πηγή αργού χρόνου, υποχωρεί και αυτό ενισχύει την αίσθηση της επιτάχυνσης. Η επιστήμη της αντίληψης προσθέτει ακόμη ένα κομμάτι στο παζλ. Ο εγκέφαλος διαθέτει ένα δίκτυο που μελετάται ως χρονοβιολογικό ρολόι, ρυθμίζοντας τον κυρκάδιο ρυθμό, τον ύπνο και την εγρήγορση. Όσο μεγαλώνουμε, αυτό το ρολόι χάνει μέρος της ακρίβειάς του. Ο ύπνος γίνεται πιο κατακερματισμένος, οι ρυθμοί λιγότερο σταθεροί. Αυτή η αστάθεια κάνει την καθημερινότητα να μοιάζει με έναν συνεχόμενο βρόχο, χωρίς σαφή όρια. Και όταν τα όρια χάνονται, ο χρόνος μοιάζει να τρέχει ανεξέλεγκτα. Η φιλοσοφική θεώρηση του φαινομένου μας οδηγεί σε στοχασμούς για το νόημα της ίδιας της ύπαρξης. Ο Σενέκας, στη συντομία της ζωής, τόνιζε ότι η ζωή μας δεν είναι σύντομη, αλλά εμείς τη σπαταλάμε. Αν δεν δίνουμε προσοχή σε κάθε στιγμή, αν αφήνουμε την καθημερινότητα να περνά χωρίς συνειδητότητα, τότε ο χρόνος χάνεται. Η επιτάχυνση δεν είναι απλώς φυσικό φαινόμενο, αλλά αποτέλεσμα του τρόπου που ζούμε. Αντίθετα, μια ζωή γεμάτη στοχασμό και ουσία μπορεί να κάνει τον χρόνο να μοιάζει πλούσιος, ακόμη κι αν οι ώρες είναι λίγες. Η τέχνη και η λογοτεχνία συχνά προσπαθούν να αιχμαλωτίσουν αυτήν την αίσθηση. Ο Προύστ, στο μνημειώδες έργο του «Αναζητώντας τον χαμένο χρόνο», εξερευνά πως μια απλή γεύση ή μυρωδιά μπορεί να ανοίξει διάπλατα την πόρτα της μνήμης και να μας μεταφέρει σε παρελθοντικούς κόσμους με τέτοια δύναμη, ώστε ο χρόνος
μοιάζει να έχει καταργηθεί. Αυτές οι εμπειρίες μας δείχνουν ότι η αίσθηση της διάρκειας δεν εξαρτάται από το ρολόι, αλλά από το βάθος της μνήμης και της συνείδησης. Δεν πρέπει να παραβλέπουμε και τη βιολογική πλευρά του γύρατος. Οι ορμονικές αλλαγές, οι μεταβολές στη χημεία του εγκεφάλου, ακόμη και η μείωση της ντοπαμίνης που σχετίζεται με την ανταμοιβή και την ανανέωση, συμβάλλουν στο να μειώνεται η ένταση με την οποία καταγράφουμε τα γεγονότα. Ο χρόνος τότε γίνεται μια πιο άχρωμη εμπειρία, μια ακολουθία γεγονότων, χωρίς το ίδιο συναισθηματικό βάρος. Αν όμως καταφέρουμε να βρούμε νέες πηγές ενθουσιασμού, να ανακαλύψουμε ή να ξαναβρούμε δραστηριότητες που διεγείρουν τη χαρά, μπορούμε να ξαναχρωματίσουμε τον χρόνο και να τον κάνουμε να απλωθεί. Η σχέση μας με τον χρόνο έχει και μια κοινωνική διάσταση. Όσο μεγαλώνουμε, συχνά βλέπουμε τους φίλους και την οικογένεια να απομακρύνονται ή να χάνονται. Οι στιγμές κοινής εμπειρίας μειώνονται. Αυτό δημιουργεί την αίσθηση μιας πιο γρήγορης ροής, γιατί δεν υπάρχουν αρκετά ορόσημα για να αγκυροβολήσουν τη μνήμη μας. Κάθε σημαντικό γεγονός, μια γιορτή ή μια συνάντηση, λειτουργεί σαν φάρος που φωτίζει μια περίοδο της ζωής μας. Όσο λιγότεροι τέτοιοι φάροι υπάρχουν, τόσο πιο συμπυκνωμένος μοιάζει ο χρόνος. Η σύγχρονη ψυχολογία μας καλεί να δημιουργούμε συνειδητά νέα ορόσημα. Να ταξιδεύουμε σε μέρη που δεν γνωρίζουμε, να μαθαίνουμε καινούριες δεξιότητες, να γνωρίζουμε νέους ανθρώπους. Κάθε τέτοια εμπειρία εμπλουτίζει τη μνήμη και επεκτείνει την αίσθηση της διάρκειας. Αντί να αφήνουμε τη ρουτίνα να καταπιεί το χρόνο, μπορούμε να επιλέξουμε να τον απλώνουμε με καινούριες εμπειρίες. Η επιτάχυνση δεν είναι αναπόφευκτη, αλλά αποτέλεσμα της παθητικής ζωής. Η ενεργή ζωή δημιουργεί μια αίσθηση πληρότητας. Στοχαστές της Ανατολής έχουν δώσει μεγάλη βαρύτητα στη στιγμή του παρόντος. Ο Ζεν Βουδισμός, για παράδειγμα, τονίζει την αξία της πλήρους παρουσίας σε κάθε αναπνοή, σε κάθε πράξη, όσο μικρή κι αν φαίνεται. Αυτή η πρακτική, όταν γίνεται βίωμα, μπορεί να μεταμορφώσει την αίσθηση του χρόνου. Οι στιγμές δεν περνούν γρήγορα, γιατί τις ζούμε με απόλυτη συνειδητότητα. Η απλή θέα ενός λουλουδιού, το άκουσμα μιας σταγόνας βροχής, μπορεί να ανοίξει έναν ολόκληρο κόσμο. Αν μάθουμε να σταματούμε μέσα στο ίδιο το ρεύμα του χρόνου, η επιτάχυνση χάνει τη δύναμή της. Το ερώτημα δεν είναι μόνο γιατί ο χρόνος φαίνεται να τρέχει γρηγορότερα όσο μεγαλώνουμε, αλλά και τι μπορούμε να κάνουμε με αυτή τη γνώση. Αν ξέρουμε ότι η αίσθηση της διάρκειας εξαρτάται από τη μνήμη, το συναίσθημα και τη συνειδητότητα, τότε έχουμε και το κλειδί για να επηρεάσουμε τον τρόπο που τον βιώνουμε. Δεν μπορούμε να σταματήσουμε το πέρασμα των ετών, αλλά μπορούμε να δώσουμε ποιότητα και βάθος σε κάθε στιγμή. Έτσι, αντί η ζωή να μοιάζει με μια γρήγορη φυγή, μπορεί να γίνει μια πυκνή πλούσια διαδρομή. Αυτός ο στοχασμός ανοίγει τον δρόμο για μια νέα θεώρηση της ύπαρξης. Αντί να μετράμε τον χρόνο με βάση το ρολόι ή το ημερολόγιο, μπορούμε να τον μετράμε με βάση τις εμπειρίες που αφήνουν σημάδι στην ψυχή μας. Η ζωή δεν είναι απλώς η ακολουθία των ημερών, αλλά η ποιότητα με την οποία τη ζούμε. Και όσο πιο έντονα τη ζούμε, τόσο πιο γεμάτος γίνεται ο χρόνος, ακόμη και αν τα ρολόγια δείχνουν ότι περνά γρήγορα. Υπάρχει κάτι σχεδόν ποιητικό στο να αντιλαμβάνεσαι πως ο χρόνος δεν είναι μια σταθερή εμπειρία, αλλά ένας καθρέφτης της εσωτερικής σου κατάστασης. Όταν είμαστε παιδιά, η ζωή είναι γεμάτη με πρώτη φορά. Η πρώτη μέρα στο σχολείο, η πρώτη φιλία, το πρώτο ταξίδι. Κάθε τέτοια εμπειρία αφήνει ανεξίτηλα σημάδια. Όσο όμως μεγαλώνουμε, οι πρώτες φορές λιγοστεύουν. Η καθημερινότητα γίνεται ένα συνεχές μοτίβο και ο χρόνος μοιάζει να συμπιέζεται. Η ψευδαίσθηση της επιτάχυνσης είναι κατά κάποιον τρόπο η αντανάκλαση του πόσο πλούσια ή φτωχή είναι η μνήμη μας. Όσο λιγότερες νέες στιγμές αποθηκεύουμε, τόσο πιο γρήγορα φαίνεται να κυλάει η ζωή. Η αίσθηση του χρόνου σχετίζεται βαθιά με το πώς χρησιμοποιούμε την προσοχή μας. Αν την αφήνουμε να σπαταλιέται σε αποσπάσεις, ο χρόνος μοιάζει να εξαφανίζεται χωρίς να τον έχουμε γευτεί. Σκεφτείτε τις ώρες που περνάμε μπροστά από μια οθόνη, εναλλάσσοντας εικόνες και πληροφορίες,
χωρίς πραγματική εμβάθυνση. Στο τέλος της ημέρας, δυσκολευόμαστε να θυμηθούμε τι είδαμε. Η μνήμη δεν έχει κάτι να κρατήσει και έτσι η μέρα μοιάζει σαν να μην υπήρξε. Αντίθετα, μια απλή βόλτα στη φύση, με πλήρη προσοχή στις μυρωδιές, τους ήχους και τα χρώματα, μπορεί να χαραχτεί στη μνήμη μας και να κάνει την ίδια μέρα να μοιάζει πλούσια και μεγάλη. Το σώμα μας είναι και αυτό ένας δείκτης της ροής του χρόνου. Οι αλλαγές του, άλλοτε μικρές και άλλοτε εμφανείς, μας θυμίζουν αδιάκοπα ότι ο χρόνος προχωρά. Αυτή η συνεχής υπενθύμηση ενισχύει την αίσθηση επιτάχυνσης. Κάθε γενέθλιο καιρή, κάθε ρητίδα, κάθε στιγμή που διαπιστώνουμε ότι δεν έχουμε πια την ίδια αντοχή, λειτουργεί σαν σήμα πως τα χρόνια δεν περιμένουν. Αυτή η συνειδητοποίηση μπορεί να μας γεμίσει με φόβο, αλλά μπορεί και να μας ξυπνήσει σε μια νέα στάση ζωής. Την εκτίμηση του παρόντος. Όταν αποδεχόμαστε τη θνητότητα, αντί να την αρνούμαστε, ο χρόνος δεν είναι απλώς κάτι που τρέχει, αλλά ένας πολύτιμος θησαυρός. Η αίσθηση της επιτάχυνσης συνδέεται και με τον ρυθμό της κοινωνίας στην οποία ζούμε. Ο σύγχρονος κόσμος μας οθεί σε μια ασταμάτητη βιασύνη. Προθεσμίες, στόχοι, παραγωγικότητα. Όλα αυτά δημιουργούν την ψευδαίσθηση ότι ο χρόνος δεν είναι αρκετός. Αν όμως κάνουμε ένα βήμα πίσω και παρατηρήσουμε, θα δούμε ότι ο χρόνος είναι πάντα ο ίδιος. Το πώς τον βιώνουμε εξαρτάται από το πού τοποθετούμε την προσοχή μας. Αν το γεμίζουμε με ανησυχία, τρέχει μακριά μας. Αν το γεμίζουμε με παρουσία, απλώνεται. Υπάρχουν και στιγμές που ο χρόνος μοιάζει να σταματά. Όταν βιώνουμε έντονα γεγονότα, είτε χαράς είτε λύπης, η ροή φαίνεται να παγώνει. Ένα ατύχημα, μια γέννηση, μια ερωτική εξομολόγηση. Σε αυτές τις στιγμές, ο εγκέφαλος λειτουργεί με τέτοια εγρήγορση που κάθε δευτερόλεπτο καταγράφεται σαν μια αιωνιότητα. Αυτές οι στιγμές μας αποκαλύπτουν ότι ο χρόνος δεν είναι ενιαίος, αλλά ελαστικός. Μπορεί να διαστέλλεται ή να συρρυκνώνεται, ανάλογα με την ένταση της εμπειρίας. Και ίσως η τέχνη του να ζούμε καλά είναι να καλλιεργούμε τέτοιες στιγμές που κάνουν τον χρόνο να αποκτά βαρύτητα. Η φιλοσοφία μας καλεί να δούμε πέρα από την ψευδαίσθηση. Ο Χάιντεγκερ μιλούσε για την ύπαρξη ως «είναι προς θάνατον». Η συνειδητοποίηση του τέλους δεν είναι καταδίκη, αλλά η αφετηρία για να ζήσουμε αυθεντικά. Όταν θυμόμαστε ότι ο χρόνος είναι πεπερασμένος, τότε κάθε στιγμή αποκτά νόημα. Ο χρόνος δεν είναι πια κάτι που μας ξεφεύγει, αλλά κάτι που μας δίνεται για να το γεμίσουμε με αυθεντική παρουσία. Η επιτάχυνση, αντί να είναι απειλή, γίνεται πρόσκληση να ζήσουμε με μεγαλύτερη εγρήγορση. Αξίζει να δούμε και τη διάσταση της συλλογικής μνήμης. Όσο μεγαλώνουμε, γινόμαστε φορείς ιστοριών, όχι μόνο δικών μας, αλλά και άλλων. Οι αφηγήσεις που μοιραζόμαστε με τους γύρω μας δημιουργούν μια αίσθηση συνέχειας. Όταν αφηγούμαστε τα παιδικά μας χρόνια σε νεότερους, όταν μοιραζόμαστε εμπειρίες με φίλους, ο χρόνος γεμίζει από μνήμες που αποκτούν νέα ζωή μέσα από τον λόγο. Αυτή η πράξη ανασύρει παλιές στιγμές και τις απλώνει ξανά στην εμπειρία μας. Ο χρόνος, αντί να χάνεται, γίνεται κοινός τόπος. Η αίσθηση της επιτάχυνσης μας καλεί επίσης να επαναπροσδιορίσουμε τις προτεραιότητές μας. Αν ο χρόνος τρέχει, τότε τι αξίζει να γεμίσει αυτή την ταχύρυθμη πορεία? Συχνά συνειδητοποιούμε ότι οι πιο ουσιαστικές εμπειρίες δεν είναι οι εξωτερικές επιτυχίες, αλλά οι στιγμές σύνδεσης. Η αγκαλιά ενός αγαπημένου, η κουβέντα με έναν φίλο, η απλή ησυχία μιας βραδιάς. Αυτές οι στιγμές, όσο μικρές κι αν φαίνονται, έχουν τη δύναμη να απλώσουν τον χρόνο και να τον γεμίσουν με ουσία. Δεν μπορούμε να αγνοήσουμε και τη διάσταση της πνευματικότητας. Σε πολλές παραδόσεις, ο χρόνος δεν θεωρείται γραμμικός, αλλά κυκλικός. Η ζωή και ο θάνατος, οι εποχές, οι φάσεις της φύσης, όλα επαναλαμβάνονται. Όταν υιοθετούμε μια τέτοια οπτική, η επιτάχυνση του χρόνου παίρνει διαφορετικό νόημα. Δεν είναι απλώς μια φυγή προς το τέλος, αλλά μέρος ενός ευρύτερου κύκλου. Η συνειδητοποίηση ότι συμμετέχουμε σε έναν ρυθμό μεγαλύτερο από τον εαυτό μας
μπορεί να φέρει γαλήνη. Ο χρόνος δεν μας ξεπερνά, μας περιβάλλει. Η τελική πρόκληση είναι να μάθουμε να ζούμε τον χρόνο ως εμπειρία και όχι ως απλή μέτρηση. Αυτό σημαίνει να καλλιεργούμε στιγμές που γεμίζουν τη μνήμη μας με πλούτο. Να αναζητούμε την πρωτοτυπία μέσα στο γνώριμο. Να βρίσκουμε το θαυμαστό στο καθημερινό. Να ζούμε όχι σαν να βιαζόμαστε να φτάσουμε κάπου, αλλά σαν να θέλουμε να μείνουμε παρόντες σε κάθε βήμα. Ο χρόνος θα συνεχίσει να φαίνεται ότι επιταχύνεται, γιατί η ζωή μας είναι πεπερασμένη. Αλλά μπορούμε να τον γεμίσουμε με τόση ουσία, ώστε να μοιάζει όχι με φυγή, αλλά με πλήρωση. Η εμπειρία αυτή είναι τελικά ένα μάθημα αυτογνωσίας. Ο χρόνος δεν είναι εχθρός, είναι δάσκαλος. Μας δείχνει ότι η ζωή δεν μπορεί να αναβληθεί, δεν μπορεί να περιμένει. Μας καλεί να αγαπήσουμε πιο βαθιά, να εκτιμήσουμε πιο συνειδητά, να ζήσουμε πιο αληθινά. Κι αν ο χρόνος επιταχύνεται όσο μεγαλώνουμε, ίσως αυτός να είναι ο τρόπος του να μας υπενθυμίσει ότι η ζωή είναι πολύτιμη και ότι το μόνο που έχουμε πραγματικά είναι το παρόν.